Γεια σας κυρίες και κύριοι, είμαι ο Ζήρα. Καλώς ήρθατε στο πώς να επιζήσετε την πρώτη σας νύχτα στο Part 3. Και όπως βλέπετε εδώ προσπαθούμε να σκοτώσουμε αυτό το τέρας. Το σκοτώσαμε. Δεν μπορούμε να κοιμηθούμε. Να δούμε αν γίνεται. Πάλι δεν γίνεται, δεν ξέρω γιατί. Μάλλον είναι ένα ζόμπι από πίσω. Αυτό εδώ ήταν ένας σκελετός που καίγεται τη μέρα, όπως και το ζόμπι. Βασικά αυτά είναι τα μόνα δύο που καίγονται την ημέρα. Όλα τα άλλα τέρατα δεν καίγονται. Αλλά οι αράχνες την ημέρα γίνονται φιλικές. Αυτό εδώ λέγεται Creeper και είναι το πιο σπαστικό τέρας. Έρχεται από πίσω σου και σε ανατινάζει και μπορεί να ανατινάξει μαζί και το σπίτι σου. Ωραία παιδί, δεν μπορούμε να κοιμηθούμε. Θα το κόψω μόλις ξημερώσει και το ξανά. Λοιπόν, όπως βλέπετε ξημέρωσε και τα περισσότερα τέρατα έχουν πεθάνει. Εδώ βλέπω κάτι που καίγεται στο βάθος. Λοιπόν, δεύτερη μέρα, βασικά είστε πιο ανέτοι, έχετε σπίτι, αρκεί να μην το χάσετε. Θα βγείτε έξω, θα πάρετε κι άλλο ξύλο, πρώτα απ' όλα θα βρείτε κι άλλη τροφή, γιατί εγώ την ξόδεψα όλη. Να μην χάσω το σπίτι μου. Εδώ πέρα βλέπω ένα γουρούνι, θα πάω να το σκοτώσω. Α, δύο γουρούνι. Πήρα 4, προσπαθήσω να βρω κι άλλα. Λοιπόν, δεύτερη μέρα, εγώ θα φτιάξω, βασικά θα αρχίσω να φτιάχνω ρηχείο. Δηλαδή ένα μέρος που θα σκάβουμε και θα βγάζουμε διάφορα, όπως σίδερο, κάρβουνο, χρυσό, διαμάντια. Αυτό εδώ άμα το βρείτε, αυτό δεν είναι σίδερο και μπορεί να το πάρετε μόνο με πέτρινη αξίνα ή και παραπάνω. Με ξύλινη δεν παίρνετε. Οπότε άμα βρείτε έτσι σε σπηλιά, πάρτε όσο περισσότερο μπορείτε. Αλλά μόλις το παίρνετε, βγάζει το μπλοκ, δεν σας βγάζει ένα κομμάτι σίδερο. Για να το φτιάξετε σίδερο, πρέπει να το κάψετε. Αυτό που σας δίνει, βάλτε στο φούρνο και θα βάλετε ό,τι να βάλετε. Και μόλις καεί, θα σας βγάλει ένα κομμάτι σίδερο, ένα iron ingot. Και με αυτό εδώ φτιάχνουμε εργαλεία. Βασικά με το σίδερο φτιάχνεις πάρα πολλά. Φτιάχνεις κουβάδες, φτιάχνεις εργαλεία και άλλα πολλά. Ψαλίδι. Λοιπόν, πάμε για ξύλο. Να κόψουμε. Όπως βλέπετε το τσεκούρι κόβει πολύ πιο καλά το ξύλο. Και έτσι πάει το Minecraft. Παίρνετε διάφορα
Κοιμάστε το βράδυ, παίρνετε διάφορα πάλι, κοιμάστε. Αλλά μετά έχει και περισσότερα πράγματα να κάνεις. Εξερευνείτε σπηλιές, σκοτώνετε τέρατα. Γενικώς δεν τελειώνει το Minecraft. Φαίνεται κι άλλο σπίτι. Τώρα επειδή έχω κάτι να κάνω. Αυτό εδώ κανονικά πρέπει να είναι το δεύτερο βίντεο, η δεύτερη μέρα, αλλά δεν πειράζει. Θα το συνεχίσω αυτό, πώς να επιβιώσετε. Και κάντε like, εγγραφείτε, κάντε ό,τι θέλετε. Θα μου βοηθήσει πολύ αυτό. Λοιπόν, καλή σας μέρα.